Λοιπόν, μάγκες, καλησπέρα. Yamaha TechMax 300. 28 άλογα λέει. Ήρθε η φάση να κάνουμε λίγο το κρατσάκι παραπάνω, να το φουσκώσουμε λίγο παραπάνω. Τι μπορούμε να κάνουμε? Την καλύτερη επιλογή. Φιλτράκι DNA να μας δώσει 2-3 αλογάκια παραπάνω και να γουστάρουμε. Λοιπόν, αλλάζουμε φίλτρο αέρα, βγάζουμε 1, 2, 3, 4, 5 βίδες, μία αλενόβιδα μέσα, 1, 2, 3 λαστιχωτά ταπάκια. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι σταυρωτό και κλειδάκι Allen δεκάρι. Όλες οι βίδες είναι ίδιες, εκτός από αυτή που είναι πιο μακριά και μπαίνει στο τέλος. Έχουμε ξεβιδώσει όλες τις βίδες από το πλαίσιο και μέσα εδώ έχει βίδες. Βγάζοντας δηλαδή αυτό το ταπάκι, έχει μέσα και βίδες, τις οποίες τις ξεβιδώνουμε για να βγει το ταπάκι μας. Πέφτουν οι βιδούλες, ωραία. Αυτό είναι το μανίσιο. Ώρα καλή. Πεντακάθαρο είναι. Το συγκεκριμένο έχει μόνο 1400 χιλιόμετρα το μηχανάκι, άρα και το φίλτρο. Αλλά είπαμε να βάλουμε το δυναμητάκι. DNA. Καθαρά ελληνική εταιρεία, παγκόσμια εταιρεία, η οποία τώρα πλέον έχει μπει και στο MotoGP και κάνει πάταγο. Είναι λαδωμένο, είναι κομπλέ, όπως το βλέπετε. Είναι έτοιμο δηλαδή για χρήση. Εδώ μόνο να ξέρετε, εκτός από τα ταπάκια, όπως είπαμε, έχει και 3 βίδες, οι οποίες δεν θέλουν ένα απλό σταυροκατσάβιδο, αλλά να έχει μακρύ μαγνητικό κεφάλι, να κρατάει τη βίδα, γιατί είναι πολύ δύσκολο και στο κούμπομα και στο ξεβίδωμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, σαν νοικοκύριδες που είμαστε. Έχουμε πάρει και το kit που δίνει η DNA για τα επόμενα, όταν και εφόσον χρειαστεί, service. DNA, power. Είμαστε δυνατοί. Για να δοκιμάσουμε.
έχει γίνει λίγο πιο μπάσος ο κινητήρας.